Σήμερα θα ανοίξουμε Europack και θα ανοίξουμε 15 και όσα άλλα μας μείνουν θα τα ανοίξουμε στο χωριό μου που θα βγάλω part 2. Πρωτού τα ανοίξω, like και subscribe όλοι και χτυπήστε το καμπανάκι. Τα λέμε. Πάμε, αρχίζουμε. Κάτι είδα. Τη γυρίσαμε από πίσω. Αυστρία, τερματοφύλακας. Ορίστε να δείτε κιόλας. Εδώ δύο του Ισραήλ. Ο Λάβη και ο Πέρετζ. Εδώ δύο του Λουξεμβούργου. Ο Τσίλ και ο Μάρτινς, Μάρτινς και Βινσέντ Τιχίλ. Πείτε μου στα comments άμα το λέω σωστά. Εδώ δύο ο Τζέκο. Καλός παίκτης. Πολύ καλός. Και εδώ παιδιά είναι ένας καλός. Παιδιά! Kevin De Bruyne με το πρώτο φακελάκι. Special card, special αυτοκόλλητο. Πολύ ωραίο. Τέλεια. Πάμε στο επόμενο γρήγορα. Τι βάλουμε εδώ πέρα. Στις άλλες στην άκρη. Ωραία. Παιδιά. Κάτι καλό είδαμε. Λοιπόν. Χερνάντες. Πολύ καλός. Όχι ψέματα. Ο Λούκας Χερνάντες, συγγνώμη. Εδώ της Σερβίας τερματοφύλακας, ο Μιλίκοβιτς Σάβιτς. Περίεργος. Εδώ το στάδιο της Αγγλίας. Legend. Ο Καν. Εδώ της Αλβανίας. Και τελευταία κάρτα θα είναι ο Junior Adam. Καλές. Στην άκρη αυτές. Σήμερα παιδιά θα ανοίξουμε 15 φακελάκια και τα άλλα θα τα ανοίξουμε στο χωριό. Έχουμε ανοίξει, τώρα αυτό είναι το τρίτο. Πάμε. Παιδιά! Κατά λάθος το γύρισα από μπροστά, Ντάνι Όλμο. Πολύ ωραίο αυτοκόλλητο αυτό. Το βάζουμε εδώ με το De Bruyne και πάμε από πίσω. Να σας το δείξω και από κοντά. Ορίστε, Ντάνι Όλμο, πολύ καλός παίκτης. Το βάζουμε εδώ πίσω. Λοιπόν, Ακέ, αρχίζουμε πολύ καλός, πολύ καλή άμυνα παίζει, ορίστε. Της Ρωμανίας. Της Τσεχίας ο Χόλες, Τόμας Χόλες. Ουγγαρία. Ωραίος και αυτός. Και Φαμπιάνο Ρουίθ, καλός, πολύ καλό. Ωραίο πακ και αυτό. Το βάζουμε εδώ. Και τώρα πάμε για το τέταρτο φακελάκι της ημέρας. Λοιπόν, αυτή τη φορά δεν θα το δω. Θα το ανοίξω έτσι γύρω γύρω για να μην δω την μπροστινή κάρτα. Έχει πιο ενδιαφέρον. Κάτι καλό νομίζω φαίνεται.
Παιδιά, νομίζω πετύχαμε κάτι καλό. Αγγλία μου δείχνει, αλλά θα δούμε στο τέλος. Εδώ Καζακστάν, Σλοβακία ο τερματοφύλακας, όχι ψέματα, κεντρικός είναι, ο Πάτρικ Χροσόφσκι της Τουρκίας. Α, ο Άρτα Γκουλέ, μια χαρά, τον πετύχαμε. Εν τω μεταξύ δεν μοιάζει καν με αυτόν, λίγο μούρι, αλλά μια χαρά. Παιδιά, τι είναι αυτό? Α, είναι... ωραίο. Της Κροατία ο Μάριο Πασάλιτς και η τελευταία κάρτα είναι Harry Kane, παιδιά. Special κάρτα, δεύτερη σήμερα, μαζί με τον Kevin De Bruyne. Και έχουμε ανοίξει μόνο 4 φακελάκια. Τις αφήνουμε εδώ πίσω και εδώ πέρα τις άλλες. Πάμε πέμπτο φακελάκι. Ωραία κάρτα αυτή. Την έχω ξαναδεί. Πολύ ωραία. Εδώ άλλη μία. Ωραία. Νούνο Μέντες, παιδιά. Πολύ καλό left back. Ωραία. Κι άλλη τέτοια, παιδιά. Και αυτή η φορά είναι Έλληνας. Ο Κωνσταντίνος Μαυροπάνος. Μαζί με έναν άλλο ξένο της του Καζακστάν. Α, εδώ Σκαμάκα, πολύ καλός της Ιταλίας. Και εδώ πέρα θα είναι του Βελγίου το σήμα. Παιδιά, πολύ καλό πακ. Τι είχαμε και Έλληνα. Πάμε έκτο πακ τώρα. Μας μένουν ακόμα 9. Ωραία. Μην ξεχνιάσετε like και subscribe. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Εδώ Σλοβενία της Ρουμανίας. Ω, καλός. Δανίας. Της Ελβετίας. Καλός. Ω, παιδιά, πετύχαμε Γκάβι. Τέλειος. Μου αρέσει πολύ, έχω και την μπλούζα του. Και τώρα, παιδιά, έχουμε μία της Σλοβενίας, η Σλοβακία. Πάμε. 3, 2, 1. Ω! Όμπλακ, παιδιά, Τζαν Όμπλακ. Τον πετύχαμε κι άλλη special. Έχουμε πετύχει 3 special κάρτες. Άμα πετύχουμε και το Ρονάλντο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ωραία. Πετύχαμε 2 καλούς. Θα τους βάλω. Και πάμε, συνεχίζουμε γρήγορα στα packs. Επειδή μου αρέσει ο Γκάβι τώρα. Λοιπόν, έχω ακόμα, παιδιά, μαζί μου αυτό. Άλλα 7-8. Ωραία, Γκάκπο, πολύ καλός. Κεντρικός της Σλοβακίας. Προχωράμε στην Τσεχία, παίκτης. Εδώ Σκωτίας. Παιδιά. Της Αλβανίας, αλλά είναι πολύ ωραία κάρτα. Είναι XI. Και τελευταία κάρτα εδώ. Ωραίο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα τις βάλουμε εδώ αυτές δίπλα και προχωράμε γρήγορα στο επόμενο. Ωραία. Πάμε. Γαλλία εδώ πέρα μου βλέπω. Παιδιά, Κουντέ.
Πολύ καλός αμυντικός κι αυτός. Τι θα γίνει σήμερα με τους αμυντικούς? Όλους τους καλούς θα τύχουμε. Εδώ μια tops. Της Γεωργίας. Άμα ήταν και παιδιά κι άλλος. Της Γερμανίας πάλι. Legend. Πολύ καλός παίκτης. Και έχουμε και αυτές εδώ τις δύο. Θα ανοίξουμε αυτή πρώτα και θα είναι της Φιλανδίας δύο παίκτες. Και αυτός θα είναι το Euro. Ωραία. Συνεχίζουμε. Έχουμε ανοίξει περίπου στα 8 packs. 8, 6 κάπου εκεί θα δω. Λοιπόν, πάμε. Σλοβενία παίκτης. Εδώ δύο του Καζακστάν πάλι, μπορεί να μην είναι οι δύο όμως. Παλίνια παιδιά, Τζάο Παλίνια, πολύ καλός παίκτης. Ουγγαρία εδώ πέρα, Νέγκο. Ο Βλάσιτς, συγγνώμη, Κροατίας. Και σήμα του Καζακστάν. Έχουμε ακόμα παιδιά 5 φακελάκια. Δεν μπορώ να πω, έχουμε τύχει πολύ καλά αυτοκόλλητα. Πολύ καλούς παίκτες. Δηλαδή ο Όλμο, τον De Bruyne, τον Oblak, τον Harry Kane. Πολύ καλοί παίκτες είναι αυτοί. Ωραία, πάμε στο επόμενο φακελάκι. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, Αυστρία παίκτης Post. Του Βελγίου, ο Καράσκο, πολύ καλός. Παιδιά και άλλοι του Τουρκίας, XA, top XA, τι θα γίνει. Πολύ καλό και αυτό. Πάλι του Καζακστάν, παιδιά, νομίζω δεν είναι ίδιο. Η Μόμπιλε, πολύ καλός παίκτης της Ιταλίας και... Όλμο, παιδιά, κοιτάξτε, παιδιά, δύο, απλά η μία είναι μοβ. Πολύ καλές. Τέλος πάντων, παιδιά, είναι πολύ καλές και το καταφέρνουμε να συμπληρώσουμε σχεδόν όλο το άλμπουμ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με pack. Πάμε. Έχουμε, παιδιά, νομίζω μου λείπει στο άλμπουμ πολύ λίγες κάρτες και θα το καταφέρουμε, πιστεύω, σήμερα ή στο χωριό μου το άλμπουμ να το ολοκληρώσουμε. Ωραία, πάμε 16 της Γαλλίας. Κι άλλος όχι, αυτός είναι κεντρικός, συγγνώμη. Ο Ζεριέ Μερί. Εδώ της Σερβίας. Εδώ, ωραίο είναι αυτό. Δεν είναι η Τουρκία πάλι, που έχουμε τύχει δύο διαφορετικούς όμως, αλλά μια χαρά είναι και η Τουρκία. Ολλανδία, καλός και αυτός. Συγγνώμη παιδιά, δεν είναι Ολλανδία, είναι Ελβετία. Εδώ παιδιά. Και το σήμα της Σλοβακίας. Ωραία. Προχωράμε σε ακόμα 3 packs έχουμε. Πάμε. Όπα παιδιά, είχαμε κι άλλη special κάρτα, αλλά δεν πρόλαβα να δω ποιος είναι. Νομίζω Μωράτα, δεν είδα. Καλά. Πάμε. Ολλανδία. Ολλανδία, τερματοφύλακας. Εδώ πέρα της Ρωμανίας, top XI. Πάμε εδώ. Κονσάλο Ράμος, πολύ καλός κι αυτός. Παίκτης, πολύ καλός. Εδώ. Της Αλβανίας, ο αμυντικός. Και η special είναι ο Μωράτα, παιδιά. Τρίτη special για την ημέρα.
τέταρτη special για την ημέρα, παιδιά. Έχουμε τύχει τον De Bruyne, τον Harry Kane, τον Oblak και τον Morata. Και έχω βάλει και τον Gavi επειδή μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, θέλω να μου γράψετε στα comments ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης από το Euro. Λοιπόν, έχουμε ακόμα, παιδιά, 2 φακελάκια και ας ελπίζω να τύχουμε πολύ καλές κάρτες. Πάμε. Λοιπόν, να τύχουμε κι άλλη special, παιδιά. Είμαστε τυχεροί πολύ. Λοιπόν, Αυστρία νομίζω είναι αυτή. Ωραία. Ο Patrick Schwimmer. Πήγαινε. Ωραία και αυτό. Εδώ του Λουξεμβούργου. 2. Της Γερμανίας Leroy Sané, παιδιά. Πολύ καλός. Μου αρέσει πάρα πολύ παίκτης Bayer. Πολύ καλός. Sané. 10. Εδώ. Παιδιά! Τύχαμε Ελλάδα. Τον Δημήτρη Πέλκα και τον Δημήτρη Κουρμπέλη. Μια χαρά. Θα τη βάλουμε εδώ στην άκρη αυτήν. Δηλαδή είμαστε Έλληνες. Και τελευταία κάρτα της Σκωτίας. Ωραία. Καλή και αυτή. Το βάζουμε εδώ πέρα. Και έχουμε 2 τελευταία φάκελα. Ωραία. Πάμε. Μέχρι στιγμής τα πηγαίνουμε πολύ καλά. Στο χωριό μου, παιδιά, μπορεί να τα πάμε και καλύτερα. Που θα γίνει το part 2 εκεί πέρα. Να πάτε να το τσεκάρετε όταν το γυρίσω. Μεθαύριο ή αύριο. Να το κάνω live. Ωραία, εδώ η Σλοβενία. Ο Κούρτιτς. Πολύ καλός και αυτός παίκτης. Κεντρικός. Εδώ τη Ισλανδία πρώτη μας. Πρώτο αυτοκόλλητο της Ισλανδίας. Εδώ Τσεχία, Άλεξ Κράλ. Καλός και αυτός. Εδώ Ουγγαρία. Πείτε μου κάτω στα comments αν τον είχαμε τύχει και αυτόν πριν. Θα το τσεκάρω και μετά εγώ. Και εδώ πέρα Χάρι Μαγκουάιερ. Οκ, μια χαρά. Και έχουμε εδώ Πορτογαλία. Άμα είναι αυτό Ρονάλντο, like και subscribe. Άμα δεν είναι, like και subscribe. Το ίδιο. Πάμε. Τζαο Φέλιξ, παιδιά. Παικταράς κι αυτός. Παίζει στην Μπαρτσελώνα. Θα τον βάλω μαζί με τους 2 Ντάνι Όλμο. Και πάμε στο τελευταίο pack για σήμερα. Και τελειώσαμε. Και σήμερα, ωραία. Και πάμε. Last pack. Και τελειώνουμε. Για σήμερα θα το γυρίσω γιατί δεν είναι όλα εδώ. Άμα είναι Van Dijk αυτό, εντάξει. Ή Σιμόνς. Τσάβι Σιμόνς. Ή δεν πάει. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Πολωνία αυτό. Και... παιδιά! Τι είχαμε Λεβαντόφσκι. Και Μάρκος Πουμ. Ωραία κάρτα. Πάμε. Συνεχίζουμε με Ρωμαίο Λάβια. Αν μου έδινε τώρα Ντόκου, παιδιά. Μ' αρέσει ο Ντόκου. Ωραία. Συνεχίζουμε με Ιουσούφ Πούλσεν. Καλώς. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Ωραία και αυτή. Και 2 τελευταίες, παιδιά. Ολλανδία και μια Κροατία. Για να δούμε. Και είναι Λούκα Ιβάνουσετς. Και τελευταία κάρτα. Είναι Ολλανδία, παιδιά. Και είναι ο Τσάβι Σιμόνς, παιδιά. Από τους αγαπημένους μου παίκτες. Δεν ξέρω για εσάς, πάντως μου αρέσει. Είναι πολύ καλή κάρτα. Μου αρέσει. Δηλαδή, τη βάλω με τις specials. Παιδιά, πολύ καλή κάρτα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Like και subscribe όλοι. Και
πάμε για το Part 2 αύριο. Γεια!